έγινε μια πολύ... νομίζω ο Ματουκιός εδώ ήταν στην πρώτη συνάντηση. Ναι. Έγινε μια ανάλυση του θέματος σε πολύ μεγάλο βάθος για το τι μπορούμε να κάνουμε και πώς πρέπει να κινηθούμε. Θα πω το εξής, ότι εστάλει μετά τις σχετικές καταγγελίες η πολεοδομία να πάει εκεί και η πολεοδομία της απαγορεύτηκε να αποβιβαστεί στο νησί από κάποιους ανθρώπους οι οποίοι εκεί εκτελούσαν κάποιες εργασίες φύλαξης της ιδιωτικής αυτής έκτασης. Βέβαια, όπως ξέρετε, κανείς δεν μπορεί να σου απαγορεύσει να αποβιβαστείς στον κοινόχρηστο Αιγιαλό και εκεί έχει υπάρξει ένα μείζον θέμα, το οποίο έχει καταρχάς ποινικές διαστάσεις και ήδη έχω μιλήσει με τις νομικές υπηρεσίες και έχω ζητήσει να κατατεθεί μήνυση στους φερόμενους ιδιοκτήτες για αυτή την ιστορία. Και δεύτερον, ξεκινήσαμε μια διαδικασία να πάρουμε εισαγγελική παραγγελία, καθότι ο δικηγόρος των φερομένων ως ιδιοκτητών μίλησε με τις υπηρεσίες και είπε ότι αν το προσωπικό του Δήμου πάει με εισαγγελική παραγγελία θα του επιτρέψουν να αποβιβαστεί και να ελέγξει. Φτιάξαμε όλη την διαδικασία και πήγαν την προηγούμενη Παρασκευή στον εισαγγελέα για να μπορέσουμε να πάρουμε την εισαγγελική παραγγελία. Η αντιμετώπιση η οποία είχαμε από τις εισαγγελικές αρχές ήταν απογοητευτική. Μας παρέπεψαν στο αστυνομικό τμήμα, στο λιμενικό τμήμα, πήγαμε οι υπηρεσιακοί παράγοντες και η νομική υπηρεσία πήγε στο λιμενικό. Το λιμενικό είπε ότι το μόνο το οποίο μπορεί να κάνει είναι να ρυθμίσει θέματα όχι γυαλού, θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με τον απόπλου και τον κατάπλου και τίποτα παραπάνω. Η αστυνομία έδειξε ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον και μας είπε ότι όταν θα επιχειρήσουμε να πάμε για μια αυτοψία να έχουμε ενημερώσει, ούτως ώστε εάν σημειωθεί κάποιο επεισόδιο να καταγραφεί και να ασκηθούν οι διώξεις οι οποίες προβλέπονται. Ξαναφτιάξαμε σήμερα νέο αίτημα για έκδοση αγγελικής παραγγελίας, το οποίο αλλάξαμε κάπως το σκεπτικό, το κάναμε λίγο πιο ποινικά κολάσιμο και με το οποίο οι υπηρεσίες θα κινηθούν αύριο ή την Παρασκευή για να μπορέσουν να πάρουν την εισαγγελική παραγγελία. Τώρα, όπως θυμάστε κύριε Ματόπουλε και κύριε Δόγκα, προσπαθήσαμε να βρούμε όλες αυτές τις περιβόητες μελέτες και εγκρίσεις από τον Όρσα. Δεν είχαμε καμία ανταπόκριση από τον Όρσα, καθότι επικαλέστηκε ότι βρίσκεται σε διαδικασία συγχώνευσης, διάλυσης κλπ. Παρ' όλα αυτά όμως βρήκαμε τον τρόπο και σήμερα μας δόθηκαν σφραγισμένα και θεωρημένα από τον Όρσα τα σχέδια και οι εγκρίσεις οι οποίες έχουν πάρθει για την όλη δραστηριότητα η οποία αναπτύσσεται εκεί παραπάνω. Από σήμερα λοιπόν είναι όλα αυτά τα χαρτιά στη διάθεση των υπηρεσιών. Υπάρχουν μια σειρά από νομικά θέματα τα οποία άπτονται ακόμα και το θέμα του ιδιοκτησιακού, αν πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάρει τις άδειες είναι πραγματικοί ιδιοκτήτες ή όχι. Υπάρχουν ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με το κατά πόσον αυτά τα οποία έχουν τα δύο ξύλινα αυτά κατασκευάσματα είναι εμπεπηγμένα στο έδαφος ή όχι, γιατί αν είναι εμπεπηγμένα τότε πλέον ξεφεύγουν από το θέμα της δασικής εποπτείας, αλλά μπαίνουν ως πολεοδομικές κατασκευές. Και υπάρχει και ένα μείζον θέμα το οποίο έχει να κάνει με το κατά πόσον η συγκεκριμένη νομολογία και νομοθεσία την οποία επικαλούνται οι εκπρόσωποι των ιδιοκτητών είναι σε ισχύ για ιδιωτικά δάση, γιατί αυτό είναι δασικό όπως ξέρετε, και δι για ιδιωτικά δάση εντός Αττικής. Όλα αυτά λοιπόν δημιουργούν μια νομική γραμμή αμήνης, την οποία θα ζητήσουμε από το Δασαρχείο και από το Υπουργείο, το ΙΠΕΚΑ, να μας απαντήσουν και να μπορέσουμε σιγά σιγά να φτιάξουμε την νομική γραμμή άμυνας για να μπορέσουμε να μπούμε στην διερεύνηση του θέματος. Να έχετε υπόψη σας ότι
εδώ και 4 χρόνια οι συγκεκριμένοι φερόμενοι ως ιδιοκτήτες έχουν προχωρήσει σε επίπεδο δασαρχείου, σε επίπεδο όρσα. Έχουν επικαλεστεί οτιδήποτε δασική νομοθεσία υπάρχει για τη δημιουργία καταφυγίων ορειβατών, υλοτόμων και καταφυγίων από χιονοστιβάδες. Όλη αυτή την νομοθεσία, ναι, την επικαλούνται και όλα αυτά τα διατάγματα, καθότι εκεί είναι δασική περιοχή και όντας δασική περιοχή εμπίπτει μέσα σε όλες τις ειδικές ρυθμίσεις περί υλοτομίας, περί καταφυγίων, περί προστασίας από χιονοστιβάδες κλπ. Είναι κωμικοτραγική ιστορία, όμως μπαίνει σε μια γενικότερη λογική που λέει ότι να αφαιρέσουμε από τους ΟΤΑ και γενικότερα από τις τοπικές κοινωνίες τη δυνατότητα να παρεμβαίνει και να ελέγχει, αν μη τι άλλο, την νομιμότητα ορισμένων δράσεων. Αυτό γίνεται τώρα, ζωντανό παράδειγμα, στο θέμα της Ιδρούσας. Επιχειρείται να γίνει σε όλες αυτές τις τουριστικές εγκαταστάσεις οι οποίες θα αναπτυχθούν ή αναπτύσσονται, ακόμα και αδειοδοτήσεις οι οποίες είναι υγειονομικού χαρακτήρα, να δίνονται κατευθείαν από το Υπουργείο Ανάπτυξης και όχι από το Δήμο, και γενικότερα προσπαθεί το δημόσιο σε αυτές τα έργα τα οποία θέλει να κάνει, τις παρεμβάσεις, να παρακάμψει τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτό το πράγμα θα το αντιμετωπίσουμε μόνοι μας. Νομίζω μπορούμε να ρίξουμε κάποιες ντουφεκές. Πρέπει να το αντιμετωπίσουμε σε πανατικό καταρχάς, αλλά και πανελλήνιο επίπεδο, γιατί είναι κάτι το οποίο αγγίζει και θα αγγίξει το σύνολο των Δήμων, τουλάχιστον αυτών που έχουν εντός της επικράτειάς τους τουριστικές εγκαταστάσεις ή μέχρι σήμερα εν δυνάμει αξιοποιήσιμα κίνητα.